Μια απλή στάση σε μια καντίνα της Λίμνου εξελίχθηκε σε μια στιγμή που κανείς δεν θα ξεχάσει. Ο Στέλιος Ρόκος έκανε κάτι εντελώς αυθόρμητο, οι θαμώνες έμειναν έκπληκτοι και μέσα σε λίγες ώρες το βίντεο έκανε τον γύρο του διαδικτύου. Τι ήταν αυτό που συνέβη και γιατί όλοι μιλούν για αυτή τη μοναδική στιγμή? Μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί οι εικόνες τα λένε όλα. Ο Στέλιος Ρόκος βρίσκεται αυτές τις ημέρες στη Λίμνο, απολαμβάνοντας στιγμές χαλάρωσης μακριά από τις επαγγελματικές του υποχρεώσεις. Ωστόσο, μια απλή επίσκεψη σε μια τοπική καντίνα εξελίχθηκε σε μια εμπειρία που κανείς από τους παρευρισκόμενους δεν περίμενε. Ο αγαπημένος τραγουδιστής, με τον αυθορμητισμό που τον χαρακτηρίζει, με μια κιθάρα και ένα μπουζούκι άρχισε να τραγουδά, δημιουργώντας μια μοναδική ατμόσφαιρα. Μέσα σε λίγα λεπτά, όσοι βρίσκονταν στο σημείο, άρχισαν να τραγουδούν μαζί του, να χειροκροτούν και να καταγράφουν τη στιγμή με τα κινητά τους. Το βίντεο δεν άργησε να κυκλοφορήσει στα social media και πολύ γρήγορα έγινε viral, συγκεντρώνοντας χιλιάδες προβολές και δεκάδες θετικά σχόλια. Πολλοί έκαναν λόγο για έναν καλλιτέχνη που παραμένει απλός και κοντά στον κόσμο, χαρίζοντας αυθεντικές στιγμές χωρίς καμία προετοιμασία. Εσείς θα θέλατε να βρεθείτε σε μια τέτοια βραδιά και να δείτε το Στέλιο Ρόκο να τραγουδά τόσο αυθόρμητα? Γράψτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια και αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι για περισσότερες ειδήσεις από την ελληνική showbiz.